Καλημέρα. Καλημέρα σας. Ένα εστιριάκι για Βαλχάλα θα ήθελα. Συγγνώμη, για πού? Για Βαλχάλα, εκεί που ακούγονται οι κομματάρες, ξέρεις, Motorhead, Warlords, Επιφλές, Guardian. Δεν σας καταλαβαίνω, κύριε. Τι είναι, δεν με καταλαβαίνεις, για Χανιά Rock Festival. Α, στα ωραία Χανιά, βεβαίως. Ναι. Ποια ημερομηνία? 30 Ιουνίου, παρακαλώ. Μισό λεπτάκι να κοιτάξω. Είστε πολύ τυχερός, έχω ένα τελευταίο ειστήριο. Αυτό θα το πάρω εγώ. Όπα. Όχι μπροστά μου όταν κλείνω εισιτήριο. Φίλε, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Να σου πω, χαλάρωση. Έχω έρθει πρώτος. Κάντινα. Και τι με νοιάζει. Έλα. Κάντινα σου λέω. Ηρέμησε, έτσι. Σας παρακαλώ. Κάντινα. Χανιά! Χανιά! Ρε παιδιά! Χανιά! Πότε είναι τα Χανιά, ρε παιδιά? Όπα, παιδιά. Ειρηνημένοι. Αδέρφια είμαστε. Φέτος όλη Κρήτη. Φέτος όλη Χανιά. 30 Ιουνίου, 1η Ιουλίου. Χανιά.